grade school teacher, I was introduced to the late Dr. Wernher von Braun in the U.S., the father of rocketry. In my first meeting with him during that first 3.5 hours, he said to me, "Carol, you will stop the weaponization." Well, at the time, I kind of laughed when he said asteroids, and when he said extraterrestrials, I knew I wasn't to deal with that subject. And now we hear in the news just today, this week, that they've slid in another entity. Only this time we're going to protect our satellites. In other words, we have to have some reason to spend these trillions to waste these dollars on a space-based weapon system and we're all lies. This is a system, he told me, that would never protect anyone. Even back then, he talked about suitcase bombs. He talked about chemical, viral, bacterial, biological warfare, that these space-based weapons would never protect us again. Αυτό με το Blue Beam, έτσι το είπες. Blue Beam. Blue Beam. Ναι, τι ακριβώς είναι αυτό? Στέκει, τι ακριβώς είναι, δεν το κατάλαβαν χθες οι φίλοι. Τι το είναι ένα... Που θα ισχυριστούν ότι ήρθε, ας πούμε, κάποιος, ξέρω εγώ, θεάνθρωπος και τα λοιπά και τα λοιπά. Θα παίξουν τέτοια παιχνίδια στο μυαλό μας. Ναι. Και αυτά τα λέει η Αποκάλυψη. Απλά το Blue Beam παληθεύει την Αποκάλυψη, το γεγονός των φαινομένων στον ουρανό, με παρουσίες μεσία, διδασκάλων, φωτεινών αγγέλων, πράγματα, UFO, φωνές, γεγονότα. Δηλαδή θα πάθει παλινδρόμηση ο πλανήτης, και εκτός το ότι κάνουν προβολές στην ατμόσφαιρα επάνω, μπορούν και επεμβαίνουν στον κάθε νου μέσα από τις κεραίες της κινητής τηλεφωνίας, και επεμβαίνουν, ας πούμε, στο νου, στον εγκέφαλο του κάθε ανθρώπου, τοποθετώντας του ονόματα, λέξεις, ήχους, ότι του μιλάει ο Θεός, και θα αρχίσουν να πληθύνουν αυτά. Θα ακούει φωνές και θα νομίζω ότι μιλάει ο Θεός. Και δεν μπορεί κάποιος να τις αναιρέσει ότι δεν λέει αλήθεια, αλλά θα έρθει κάποια μετά. Και ο κόσμος όλος θα παλινδρομήσει. Μακάριος αυτός που θα αντέξει, διότι όπως τότε στο Κιλόνιο Νάγος που είπα...